Radio North 98. Η ραδιοφωνική σου πηξίδα στην ενημέρωση. Καλημέρα σας, εσάς και στους ακροατές σας. Λοιπόν, δεν μου λέτε λίγο, πώς βλέπετε τα πράγματα, στο ξεκινήσουμε γενικά, με το άνοιγμα. Πιστεύετε ότι θα έρθει εκεί στον Μάιο, θα ανοίξει, θα κινηθεί ο τουρισμός. Να κάνω καταρχήν μια επισήμανση, θα μου επιτρέψετε. Παρακαλώ. Δεν ανοίγουμε τον τουρισμό, ανοίγουμε τη χώρα μας προς τους τουρίστες. Ο τουρισμός δεν έκλεισε ποτέ, παραμένει ανοιχτός. Χωρίς τουρίστες πώς είναι ανοιχτός. Ξέρετε, υπάρχουν οι εμπορικοί αντιπρόσωποι, υπάρχουν οι εσωτερικοί τουρίστες του νομού, οι οποίοι σκέπτονται τα ξενοδοχεία τα οποία βρίσκονται στον ορεινό ή στο χειμερινό τους προορισμούς, οπότε λίγο κινείται. Παρόλα αυτά, καλύπτουν τα έξοδα. Όχι βέβαια, σε καμία των περιπτώσεων. Απλά ξέρετε, για τους ορεινούς ή για τα ξενοδοχεία της περιοδικής Ελλάδας δεν είναι και τόσο ωραίο να ακούνε ότι ανοίγει ο τουρισμός, διότι αισθάνονται κάπως άσχημα, θέλετε, ειδικό το θέμα. Διότι σου λέει, εμείς τώρα ανοιχτοί δεν είμαστε, δεν μας υπολογίζεται στον τουρισμό. Ναι, οπότε τώρα αυτό, αν θέλετε, σαν μια παρένθεση για να βάλουμε λίγο τα πράγματα σε τάξη όπως τα αντιλαμβανόμαστε. Ωραία. Πάμε λοιπόν να συζητήσουμε για το θέμα, γιατί το έχουμε ανοίξει εμείς εδώ και λίγες μέρες, το συζητάμε. Το θέμα του Μαΐου που λέει η κυβέρνηση ότι θα ανοίξουμε για τους τουρίστες. Δεν είναι εύκολα τα πράγματα. Δεν είναι αυτά τα οποία βλέπουμε ή διαβάζουμε σε διάφορα site ή γενικότερα στα social media το τελευταίο διάστημα. Δεν πέφτουν βροχή οι κρατήσεις. Υπάρχει μια επιφύλαξη, έχει αρχίσει να υπάρχει μια ροή. Και η ροή η οποία έχει αρχίσει να υπάρχει είναι κυρίως για τους μήνες Αύγουστο-Σεπτέμβριο και λίγο για Ιούλιο. Ο κόσμος ακόμα είναι επιφυλακτικός και κυρίως οι χώρες στην Βόρεια Ευρώπη. Περιμένουμε να δούμε και τι θα γίνει σε επίπεδο χωρών, δηλαδή να αποφασίσει και η κάθε χώρα τι θέλει να κάνει. Πέρα από την ανακοίνωση του ότι εμείς είμαστε έτοιμοι να τους υποδεχτούμε, θα είμαστε. Πρέπει να αντίστοιχα. Όχι, δεν είμαστε ακόμα έτοιμοι, διότι σκεφτείτε ότι το σημαντικότερο κλάδος δεν έχει εμβολιαστεί ακόμα. Άρα λοιπόν μιλάμε για τους ξενοδόχους και τους υπαλλήλους οι οποίοι θα υποδεχτούν τους χιλιάδες ή τα εκατομμύρια τουρίστες και ακόμα δεν έχει ξεκινήσει ο εμβολιασμός τους. Εκτός και αν αποδεχτούμε ότι δεν θα τους εμβολιάσουμε ακόμα. Και θα βάλουμε όλους τους τουρίστες εκεί. Πάμε ένα βήμα πίσω, κύριε Καλία, για να ρωτήσω κάτι το οποίο αναδείχθηκε χθες σε συζήτηση που είχαμε με παράγοντες της αγοράς της τουριστικής. Ότι η αφετηρία φέτος είναι πιο δύσκολη από ό,τι ήταν πέρσι. Διότι ναι, μεν πέρσι ήμασταν στην καρδιά σε μια κατάσταση που αγνοούσαμε όλες τις παραμέτρους. Ήταν πιο έντονος ο φόβος και ήταν πιο εύκολη λύση του λουκέτου στα πάντα, ας πούμε, για ένα διάστημα. Αλλά ο τουρισμός, όταν ήρθε η ώρα να δουλέψει με τον εξωτερικό τουρισμό, μιλάμε πάντα, υπήρχε ήδη μια μικρή έστω μαγιά κρατήσεων από Γενάρη, Φλεβάρη, Δεκέμβρη για το καλοκαίρι. Υπήρχαν κάποιες προκαταβολές, πράγματα τα οποία φέτος είναι στο μηδέν. Ξεκινούσε η χρονιά στο μηδέν. Όπως ακριβώς το περιγράψατε, έτσι ακριβώς είναι. Φέτος ξεκινάμε όχι από το μηδέν, από το μείον, διότι πάμε να καλύψουμε, αν θέλετε, και την ψυχολογία του κόσμου και τη διάθεση του να ταξιδέψει. Άρα λοιπόν, πάμε να το ενισχύσουμε και αυτό, ούτως ώστε να αρχίσουμε να βλέπουμε. Άρα, υπ' αυτή την έννοια, εγώ προβληματίζομαι και λέω πώς έτσι το λέμε ότι θα είναι πιο καλή η χρονιά φέτος από αυτή. Υπ' αυτή λοιπόν την έννοια, την οποία δεν είναι απλά μια έννοια, είναι μια πραγματικότητα και σας ξαναλέω ότι πολύ σωστά το περιγράφετε, διότι τώρα ξεκινάμε ουσιαστικά από μια μηδενική βάση και πάμε να πάρουμε νούμερα, τα οποία νούμερα δυστυχώς δεν θα αποδώσουν ή δεν θα επιφέρουν αυτά τα οποία προσδοκάμε. Ναι, γιατί φαντάζομαι ότι και για τις κρατήσεις που θα έχετε, αν έχετε ξεκινήσει και έχετε κάποιες κρατήσεις τώρα, δεν έρχονται και προκαταβολές μαζί. Έτσι ακριβώς. Όλες αυτές οι κρατήσεις οι οποίες έρχονται αυτή τη στιγμή έχουν τη δυνατότητα ακύρωσης. Άρα λοιπόν αντιλαμβάνεται κάποιος ότι θα μου επιτραπεί η έκφραση fake κρατήσεις. Δηλαδή δείχνουν μια προδιάθεση, αλλά δεν παίρνουν ρευστότητα στις επιχειρήσεις. Όπως επίσης και τα slots. Δεν έχουμε ακόμα ξεκάθαρη εικόνα ποιες είναι οι κρατήσεις και τι αεροπλάνα, ποιες εταιρείες θα προσγειωθούν στα αεροδρόμια μας. Όλα αυτά προς το παρόν είναι προκρατήσεις, οι οποίες για να αρχίσουν να μεταφράζονται σε κρατήσεις κανονικές και ουσιαστικά σε μια ρευστότητα μέσω προκαταβολών ή οτιδήποτε άλλο ή συμβολέων, αντιλαμβάνεστε ότι θα αργήσουν. Και μάλιστα θα φτάσουν τέλη Απριλίου, αρχές Μαΐου. Άρα το άνοιγμα των ξενοδοχείων το καλοκαίρι θα γίνει καθαρά από την τσέπη σας. Έτσι ακριβώς. Και δεν θα γίνει το Μάιο. Πάρα πολύ λίγα ξενοδοχεία θα επιλέξουν να ανοίξουν το Μάιο, τα οποία ίσως έχουν λίγο αντικείμενο σε μια πάρα πολύ συνετή πληρότητα. Μάλιστα. Μετά τις 14 ή τις 20 Μαΐου. Οι περισσότεροι συνάδελφοι που συζητάμε αυτή τη στιγμή, όλοι υπολογίζουν να ανοίξουν τις επιχειρήσεις τους μετά τις 15 Ιουνίου, όπου θα υπάρχει και μια πιο ξεκάθαρη εικόνα.
Από εκεί και μετά, ότι η κυβέρνηση ανακοινώνει ότι θα ανοίξει, αν θέλετε, τα σύνορά της για τους τουρίστες, αυτό σημαίνει την προδιάθεση. Δείχνουμε ότι εμείς είμαστε έτοιμοι να σας υποδεχτούμε. Δεν σημαίνει ότι. Άρα να μην το δένουμε και κόμπο αυτά περί Μαΐου, ας πούμε, που λέει η κυβέρνηση. Είναι λίγο να είχαμε να λέγαμε. Αυτό το μόνο που μπορούμε να εγγυηθούμε είναι μια διακρατική συμφωνία η οποία υπάρχει με το Ισραήλ, mm-hmm. μια χώρα η οποία έχει εμβολιαστεί σε πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό τον πληθυσμό. Έχει εμβολιάσει mm-hmm. σε πολύ μεγάλο ποσοστό τον πληθυσμό τη. Mm-hmm. Και λοιπόν μπορούμε να συζητάμε ότι μπορούμε να του υποδεχτούμε λίγο πιο εύκολα από ό,τι τι υπόλοιπε χώρε, καθώ και οι οδηγίε που βγαίνουν από το Ισραήλ δεν mm-hmm. επιτρέπουν του τουρίστε να ταξιδέψουν. Mm-hmm. Επίση θα πρέπει να βάλουμε και ένα δεύτερο παράγοντα, ο οποίο είναι σημαντικό. Το πόσα ξενοδοχεία θα ανοίξουν φέτο. Mm-hmm. Διότι πέρυσι είχαμε την επιλογή και την άνεση, αν θέλετε, αρκετά ξενοδοχεία να παραμείνουν κλειστά μετά το κλείσιμο από την κυβέρνηση. Ναι. Τώρα λοιπόν, επειδή δεν υπάρχει δεύτερη περιθώριο ουσιαστικά για να παραμείνουν δεύτερη χρονιά κλειστά ξενοδοχείες και ξενοδοχειακές επιχειρήσεις, ναι. γίνεται αντιληπτό ότι αν πέρυσι δουλέψανε, παραδείγματος χάρη, τυχαίο το νούμερο, 3.000 ξενοδοχεία, ναι. φέτος τα ξενοδοχεία θα είναι 6.000. Ναι. Άρα λοιπόν, ξεκινάμε από το 0. Με διπλάσιο νούμερο ανοιχτών ξενοδοχείων, μπράβο. Με πληρότητες οι οποίες αυτή τη στιγμή δεν είναι ξεκάθαρες mm-hmm. και φοβάμαι ότι η ζημιά θα είναι πολύ μεγαλύτερη, αλλά ακόμα και αν επικοινωνιακά στον κόσμο περάσει ότι ήρθαν περισσότεροι τουρίστες από πέρυσι. Κύριε Καλιά, τουρίστες... εδώ φοβάστε όμως ότι υπάρχει το ενδεχόμενο κάποιοι συναδελφοί σας να μην μπορούν να ανοίξουν με δικά τους έξοδα, έτσι. Δηλαδή ξεκινώντας από το 0 ή από το μείον 1 και να αναγκαστούν να πουλήσουν ενδεχομένως τις επιχειρήσεις τους. Εκ των πραγμάτων, κάποιοι ξενοδοχεία δεν θα μπορούν να ανοίξουν. Αυτή τη στιγμή τα ξενοδοχεία τα οποία έχουν μείνει κλειστά, κυρίως στην νησιωτική Ελλάδα, τα εποχιακά που λέμε ξενοδοχεία, mm-hmm. έχουν μείνει κλειστά για να ανοίξουν. Αυτή τη στιγμή θα πρέπει να γίνουν χιλιάδες παρεμβάσεις χιλιάδων ευρώ στις επιχειρήσεις του μέσου τους, ώστε να είναι έτοιμες. Αυτά τα χρήματα δεν υπάρχουν στην αγορά. Ναι. Δεν, υπάρχει, δεν τα έχουν οι συνάδελφοι για να μπορέσουν να τα κάνουν. Κάθε χρόνο, γινόντουσαν αυτά. Μπράβο, από τις προκαταβολές. Ας μην ξεχνάμε ότι αυτή τη στιγμή είμαστε απλήρωτοι από πάρα πολύ μεγάλες ισχυρές εταιρείες οι οποίες φέρνουν. Α, έχετε και φέσια. Άρα λοιπόν αντιλαμβάνεστε ότι αν υπάρχουν εταιρείες, να μην ονοματίσουμε, οι οποίες έχουν ουσιαστικά επιμηκύνει την αποπληρωμή της περσινής περίοδου τους. Αν ξεχνάμε και το μεγάλο ουσιαστικά φέση τη μεγάλη εταιρεία πριν από 1,5 χρόνο. Μάλιστα. Σχεδόν χρόνια. Άρα λοιπόν όλα αυτά, αν θέλουμε και τα αφήσουμε, τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Είναι τόσο δύσκολα που πραγματικά κάποιοι συνάδελφοι θα προβληματιστούν το αν πρέπει να ανοίξουν ή όχι με ένα 25 ή 30% προκρατήσεις. Mm-hmm. Από την άλλη, βέβαια, κάποιοι θα πάρουν το ρίσκο, διότι όπως πολύ σωστά επισημάνεται, κυρία Αγγέλη, είναι πλέον πνιγμένα τα πράγματα. Διότι οι υποχρεώσεις τρέχουν. Όλοι θα αρχίσουν να χτυπάνε την πόρτα, είτε αυτό είναι δημόσιο, είτε είναι ιδιώτες, είτε είναι τράπεζες, είτε οτιδήποτε. Και θα πρέπει αυτά να αρχίσουμε σιγά σιγά να τα πληρώνουμε. Άρα λοιπόν, ναι. κάποιοι θα έρθουν ακόμα σε δυσκολότερη θέση. Θεωρώ ότι ένα πρόγραμμα, το πρόγραμμα Γέφυρα, είναι προς αυτή την κατεύθυνση, ώστε να σώσουμε λίγο την παρτίδα. Διότι αν δεν υπάρξει ή αν δεν στηρίξει πραγματικά τις ξενοδοχειακές επιχειρήσεις, αντιλαμβάνεστε, όλοι αντιλαμβανόμαστε, mm-hmm. ότι μια επιχείρηση η οποία έχει δάνεια και δάνεια εκατομμυρίων. Και υποχρέωση ναι. εκατομμυρίων, γιατί έκανε ανακαίνιση πριν 1,5 χρόνο για να αναβαθμίσει το τουριστικό της προϊόν, ναι. θα πνιγεί. Mm-hmm. Άρα λοιπόν, όλα αυτά τα πρέπει να τα βάλουμε στο τραπέζι και να πούμε ότι πάμε συνετά. Δεν θα είναι μια χρονιά για να ανάβουμε βεγγαλικά και να πανηγυρίζουμε. Ας μην εντυπωσιαζόμαστε από τον αριθμό ατόμων ή από τις δηλώσεις οι οποίες ακούγονται και λέγονται. Ναι, χρησιμοποιούμε αυτή τη στιγμή έναν επικοινωνιακό λόγο για να κάνουμε τη χώρα μας προσιτή προς τις ευρωπαϊκές χώρες mm-hmm. για να πάρουμε όσο γίνεται περισσότερα ωφέλη, αλλά αυτό σαν χώρα εσωτερικά θα πρέπει να το διαχειριστούμε με σύνεση. Και βέβαια είναι και το θέμα των πρωτοκόλων που θα πρέπει να εφαρμοστούν. Κοιτάξτε, τα πρωτόκολλα ουσιαστικά έχουν επιφέρει ένα 30% αύξηση στη λειτουργία μας. Ναι. Και αντιλαμβάνεστε, όταν έχουμε ήδη μειώσει τις τιμές μας κατά 15-20% για να μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε στη ζήτηση, στην περιορισμένη ζήτηση ή αν θέλετε τον ανταγωνισμό ο οποίος δημιουργείται λόγω της κρίσης και αυξάνοντας το κόστος κατά 30-35%, είναι πάρα πολύ δύσκολο εκ των πραγμάτων ακόμα περισσότερο η επιβίωση. Και εμένα με προβληματίζει, κυρία Καλία, φαντάζομαι και εσάς περισσότερο, οι δημοσκοπήσεις εκείνες που δείχνουν πλέον τις προτιμήσεις των τουριστών. Δηλαδή, οι τουρίστες λένε ότι δεν προτιμούν τόσο τα μεγάλα ξενοδοχεία, τις ξενοδοχειακές μονάδες. Θέλουν πιο executive δωμάτια, δηλαδή θέλουν μικρές βίλες, να είναι μόνοι τους, να είναι απομονωμένοι, ενδεχομένως να θέλουν να νοικιάζουν κάποια σπίτια έξω. Πολύ, πολύ ωραία η ερώτηση, τοποθέτηση, αν θέλετε, και θα σας πω γιατί. Καταρχήν, ο μαζικός δεν θα εξαλείψει. Θα συνεχίσει να υπάρχει. Ναι. Άρα, λοιπόν, αυτό το έχουμε δεδομένο, διότι είναι μια τάση της αγοράς που πάντα θα ζητιέται. Από εκεί και μετά υπάρχει μια στροφή, πολύ σωστά το λέτε, σε άλλου είδους φιλοξενία. Mm-hmm. Αυτό, λοιπόν, οφείλουμε
για να πάμε λίγο και στο δικό μας το κομμάτι, αυτό το οποίο αφορά εμάς τους ξενοδόχους, να προσαρμοστούμε στις νέες ανάγκες οι οποίες δημιουργούνται στον πελάτη μας. Στην ανάγκη του ότι ο άνθρωπος θέλει την εμπειρία, θέλει καλύτερη ποιότητα φιλοξενίας. Άρα λοιπόν εδώ θα πρέπει όλες οι επιχειρήσεις να δουλέψουμε. Βέβαια εδώ υπάρχει και ο παράγοντας εξτρά κόστους για να μπορέσουμε να προσαρμοστούμε σε αυτά. Mm-hmm. Και δεν ξέρω αν είμαστε σε θέση αυτή τη στιγμή να το πάρουμε, να το απορροφήσουμε για να το κάνουμε. Mm-hmm. Αλλά παρόλα αυτά υπάρχει αυτή τη στιγμή μία τάση η οποία πηγαίνει τον τουρισμό αλλού. Και καλό είναι να το αντιληφθούμε όχι μόνο οι ξενοδόχοι, αλλά γενικότερα όλες οι τουριστικές περιοχές, αλλά και μη τουριστικές περιοχές, να μπορέσουμε να αναπτυχθούμε προς αυτή την κατεύθυνση, ούτως ώστε να μην χάσουμε το τρένο. Διότι φοβάμαι, σε 3 χρόνια, όταν πλέον θα έχει αλλάξει όλο αυτό και θα το βλέπουμε και θα λέμε, α, το συζητούσαμε πριν 3 χρόνια, κοιτάξτε τι γίνεται τώρα, οι περιοχές οι οποίες δεν το έχουν αντιληφθεί, διότι η Ελλάδα δουλεύει αποκλειστικά και μόνο με αυτό το μαζικό εντός εισαγωγικών κατακόρων, θα μείνουν πίσω, θα χάσουμε. Και είναι μια πολύ μεγάλη ευκαιρία πραγματικά να αναδείξουμε όλη την Ελλάδα. Διότι πλέον όλη η Ελλάδα μπορεί να προσφέρει αυτό το διαφορετικό, την εμπειρία, την απομόνωση αν θέλετε, τα COVID-free περιοχές όπως συνηθίζουμε τελευταία να λέμε, ούτως ώστε να αισθάνεται ακόμα πιο ασφαλής ο επισκέπτης. Και ενδεχομένως σε έναν άλλον τρόπο προσφορών, γιατί το all inclusive δεν το βλέπω πολύ καλά για το επόμενο διάστημα. Ίσως θα πρέπει να βρεθεί κάποιος άλλος τρόπος. Κοιτάξτε να δείτε λίγο για το all inclusive. Το all inclusive γίνεται σε συγκεκριμένα ξενοδοχεία όπου ο αριθμός τους δεν είναι μεγάλος. Αν πάμε στο συνολικό νούμερο της χώρας, η οποία αυτή τη στιγμή έχει 10.000 ξενοδοχεία και 40 περίπου χιλιάδες ενοικιαζόμενα δωμάτια, αντιλαμβάνεστε, 40.000 επιχειρήσεις ενοικιαζομένων δωματίων, αντιλαμβάνεται κάποιος ότι όταν αυτό γίνεται σε 1.000 επιχειρήσεις ή σε 800, το νούμερο δεν είναι μεγάλο. Βέβαια θα μου πείτε, μα οι επιχειρήσεις 800 είναι μεγάλα ξενοδοχεία που το κάνουν, άρα λοιπόν μιλάνε και πολλές κλίνες. Ναι. Θα συμφωνήσω σε αυτό. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι και τα άλλα 9.000 ξενοδοχεία δουλεύουν. Και δουλεύουν με ένα μοντέλο το οποίο είναι τελείως διαφορετικό από το all inclusive. Δεν μπορούν να το προσφέρουν αυτό το, αυτό το μοντέλο. Εγώ θεωρώ ότι όλοι θα προσαρμοστούν. Με τον Α ή Β τρόπο, πάντα όλοι προσαρμοζόμαστε. Έτσι είναι το επιχειρήν. Η ξενοδοχειακός κλάδος λειτουργεί με εξωστρέφεια και προσαρμόζεται πάρα πολύ εύκολα στα νέα τα μοντέλα τα οποία έχει να αντιμετωπίσει. Κάτι το οποίο δεν ακολουθείται όμως από την τοπική κοινωνία. Ή αν θέλετε γενικότερα από την αυτοδιοίκηση, από τους φορείς. Σε τι βαθμό, κύριε Καλία, οι μεγάλες ξενοδοχειακές επιχειρήσεις, οι ξενοδοχειακές επιχειρήσεις γενικότερα που απευθύνονταν ως επιτοπλίστων εδώ και πολλά χρόνια στον εξωτερικό τουρισμό και εκεί ήταν το ατού τους, το ποντάρισμά τους αν θέλετε, σε ποιο βαθμό θα αναγκαστούν φέτος να κοιτάξουν περισσότερο εσωτερικά? Εσωτερικά, ναι. Η εσωτερική αγορά δεν μπορεί. Τον Έλληνα τουρίστα. Η εσωτερική αγορά δεν μπορεί να στηρίξει εκ των πραγμάτων. Για να σας δώσω μία εικόνα, ένα ξενοδοχείο το οποίο έχει 300-400 δωμάτια. Ναι. Μιλάμε για χιλιάδες διανυκτερεύσεις στην περίοδο του τριμήνου ή του τετραμήνου λειτουργίας σας. Γίνεται αντιληπτό ότι μία πληρότητα 20-30% δεν μπορεί να στηριχτεί. Οι Έλληνες είμαστε περιορισμένοι. Είμαστε 500-600.000 οι οποίοι θα κάνουμε τουρισμό. Θα το πάμε 800 με το ζόρι, με κοινωνικό τουρισμό και τουρισμό για όλους. Άρα λοιπόν είναι πάρα πολύ δύσκολο. Γι' αυτό και βλέπουμε οι μεγάλες επιχειρήσεις να δυσκολεύονται να ανοίξουν ή να πάρουν απόφαση να ανοίξουν. Ενώ οι μικρότερες επιχειρήσεις του 40, 50, 60 δωματίων είναι πολύ πιο εύκολες, διότι εκείνες ποντάρουν στον ελληνικό τουρισμό. Ναι. Διότι ξέρουν ότι θα έχουν και 20 δωμάτια από Έλληνες ή 30 δωμάτια από Έλληνες που θα σου κάνει μια πληρότητα 40-50%. Ναι, σωστό. Και πιθανότητα να κάνουν και καλύτερες προσφορές, να εκμεταλλευτούν και τα εισιτήρια κοινωνικού τουρισμού και τα προγράμματα τουρισμός για όλους. Αλλά στις μεγάλες είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και ξέρετε, οι μεγάλες ουσιαστικά γι' αυτό και έχουν υιοθετήσει άλλα μοντέλα για να μπορούν να παίρνουν τα νούμερα τα οποία χρειάζονται για να είναι βιώσιμες. Από την άλλη, αυτό το οποίο για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι μην νομίζετε ότι και όλες οι ξενοδοχειακές επιχειρήσεις θέλουν να δουλεύουν αυτά τα μοντέλα τα οποία υπάρχουν στην αγορά, τα all inclusive και τα υπόλοιπα. Mm-hmm. Διότι αυτά είναι μοντέλα τα οποία τα δίνει η αγορά από μόνη της. Υπάρχει ζήτηση και αναγκαστικά προσαρμόζεσαι σε αυτό. Mm-hmm. Αν ρωτήσετε ξενοδόχους οι οποίοι δουλεύουν σε αυτά τα μοντέλα, θα σου πούνε ότι προτιμώ να πουλάω εντός εισαγωγικών το δωμάτιο μου σε μια καλύτερη τιμή από το να μου τα παίρνει ο άλλος all inclusive. Και να τον έχω κλεισμένο εδώ πέρα μέσα. Δηλαδή, μην νομίζετε ότι το μοντέλο αυτό το υιοθετούν το θέλουν απόλυτα οι επιχειρηματίες. Είναι απλά μια τάση. Ναι. Ναι, αλλά είναι μια τάση η οποία εφαρμόζεται. Δεν λέει κανείς όχι τελικά στο. Και δεν θα εξαλειφθεί. Ναι. Αν συζητάμε με την προσδοκία ότι κάποια στιγμή δεν θα το έχουμε, θα σας πω θα αργήσει πάρα πολύ αυτό το μοντέλο να εξαλειφθεί. Ενδεχομένως, εγώ είπα νωρίτερα υπό το φόβο του κορονοϊού να εξαλειφθεί, δεδομένου ότι ο καθένας θα θέλει κάτι πιο εξατομικευμένο. Θα μου πείτε είναι πιο οικονομικό. Και φυσικά αυτό θα μειωθεί.
Ναι. Και φυσικά ο πελάτης πλέον στην προσπάθειά του να βρει κάτι πιο free, πιο COVID free και να είναι, να αισθάνεται πιο ασφαλής, οι επιλογές του θα είναι προς άλλη κατεύθυνση. Ναι. Συμφωνούμε απόλυτα σε αυτό. Mm-hmm. Απ' την άλλη, βέβαια, θα υπάρχουν τα μεγάλα τουριστικά γραφεία, μεγάλη tour operator, οι οποίοι, παραδείγματος χάρη, γεμίζουν ένα αεροπλάνο 200 θέσεων, mm-hmm. με όλους εξετασμένους και με πιστοποιητικά, αν θέλετε, και με τεστ και με οτιδήποτε, mm-hmm. και τους κατεβάζουν σε ένα ξενοδοχείο το οποίο τους έχουν κλειστού όλους εκεί μέσα. Mm-hmm. Δεν είναι το ξενοδοχείο ένα σημείο COVID free. Ναι, σωστό. Mm-hmm. Άρα λοιπόν, ουσιαστικά γιατί να το απορρίψει ο πελάτης όταν ήδη το έχουν επικοινωνήσει ότι η επιλογή σου είναι ασφαλής. Ναι, σωστό. Σωστά. Mm-hmm. Σωστό, σωστό. Θέλω να πω ότι είναι και έτσι, είναι και αλλιώς. Απλά θα αυξηθούν πάρα πολύ και εκεί νομίζω θα πρέπει να εστιάσουμε οι μεμονωμένες κρατήσεις. Ναι. Οι κρατήσεις οι οποίες θα γίνονται απευθείας από τους πελάτες προς τα ξενοδοχεία, mm-hmm. όπου εκεί θα υπάρχει αυτό το οποίο συζητάμε αυτή τη στιγμή. Τελευταία. Η προσπάθειά τους να βρουν πιο ασφαλή σημεία μόνοι τους και πιο μικρά καταλήμματα. Μάλιστα. Τελευταία ερώτηση, κύριε Γαλλία. Το στελεχειακό δυναμικό του τουρισμού, πόσο η ανθρωπογεωγραφία δηλαδή, σε ό,τι αφορά το στελεχειακό, και μιλάω για τους παλιούς, για τους βετεράνους, για το παλιό στελεχειακό δυναμικό, που είχε μάθει να ζει από τον τουρισμό πάρα πολλά χρόνια, έχουν 20 και 25 χρόνια εμπειρία στο χώρο, είχαν συγκεκριμένα εισοδήματα και υψηλά σε πάρα πολλές περιπτώσεις σε μια βιομηχανία αποδοτική για πάρα πολλά χρόνια και ξαφνικά βρέθηκαν να πρέπει να ζήσουν ένα χρόνο με 534 ευρώ. Αυτοί υπάρχουν ή την έχουν κάνει με ελαφρά? Θα αποδειχθεί. Διότι αυτή τη στιγμή όλοι αυτοί ουσιαστικά μιλάμε για το εργατικό δυναμικό, έτσι, αν καταλαβαίνω. Για εργατικό και για εργατικό σε ένα υψηλό ποσό, σε υψηλότερες θέσεις. Τα μεγαλοστελέχη που λέμε του τουρισμού, που αν θέλετε και στις διαπροσωπικές σχέσεις αυτών στηριζόταν και ένα μεγάλο μέρος κινητικότητας κάθε χρόνο. Πολύ σωστά, πάρα πολύ σωστά, διότι αυτοί ουσιαστικά τρέχουν τα μαγαζιά μας. Μπράβο. Μπράβο. Αυτοί υπάρχουν ή ψαχνόμαστε? Προς το παρόν, όλοι υπάρχουν. Ναι. Δεν έχουν εξαφανιστεί, διότι όλοι αυτοί απλά βρίσκονται στην αναστολή. Ναι, είναι ή την έχουν κάνει, γιατί έχουμε και μια εικόνα από άλλες συνεντεύξεις και από άλλες επαφές ότι πολλοί από αυτούς την έχουν κάνει προς άλλους κλάδους, με ελαφρά επιδηματάκια. Ξέρετε, όταν έχεις ένα καλό στέλεχος στις πωλήσεις, ναι. αυτός που είναι καλός στις πωλήσεις, είτε είναι στον τουρισμό, θα εξοικειωθεί και θα γίνει καλός στις πωλήσεις και σε έναν άλλο τομέα. Σωστό. Με την εμπειρία την οποία θα αποκτήσει. Γιατί απλά το έχει. Ναι. Άρα λοιπόν γίνεται αντιληπτό ότι αυτοί οι άνθρωποι με τα προβλήματά τους έχουν να βρουν λύσεις. Mm-hmm. Τους έχουν να βρουν λύσεις για τη δικιά τους ζωή. Άρα εκ των πραγμάτων αρχίζουν και απομακρύνονται. Ναι. Αυτό είναι ένα σοβαρό πρόβλημα στις περιοχές οι οποίες είναι πάρα πολύ καλά αναπτυγμένες. Μπράβο. Δηλαδή, οι οποίες εξαρτώνται το ΑΕΠ τους κατά 80-90% από τον τουρισμό. Mm-hmm. Εκεί θα υπάρχει σοβαρό πρόβλημα και όχι μόνο σε εξειδικευμένα στελέχη, αλλά και πρόβλημα ουσιαστικά σε ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται, αν θέλετε, την καμαριέρα, στον σερβιτόρο. Μάλιστα. Σε μικρότερες βαθμίδες, διότι αυτή τη στιγμή ο τουρισμός δεν τους εξασφαλίζει ένα εισόδημα της μου επιτρέψετε την έκφραση της προκοπής, όπως τα προηγούμενα χρόνια. Ναι. Όταν θα δουλέψει δύο μόνο μήνες και τους υπόλοιπους μήνες θα πάει στα 530, όταν εκεί λοιπόν έπαιρνε σε μία σεζόν 8 μήνες ή 7 μήνες μισθούς, οι οποίοι ήταν 1.200-1.500 ευρώ, 2.000 ευρώ για κάποιους, αντιλαμβάνετε κάποιος ότι θα πρέπει να δώσει λύση ο άνθρωπος στο πρόβλημά του. Αυτό θα είναι κάτι το οποίο δεν θα το αντιμετωπίσουμε ιδιαίτερα φέτος, διότι ξαναλέω δεν θα ανοίξουν όλα τα ξενοδοχεία. Ναι, ναι, ναι. Άρα λοιπόν θα μπορέσει να βρεθεί εργατικό δυναμικό. Αλλά την επόμενη χρονιά που θα αρχίσουμε να επιστρέφουμε σε μια κανονικότητα, αυτό θα το έχουμε πρόβλημα. Μάλιστα. Μένουμε να δούμε λοιπόν πώς θα πάμε μέχρι τον. Θα τα ξαναπούμε μέχρι τότε, μέχρι το Μάιο, φαντάζομαι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την επικοινωνία. Καλή σας ημέρα. Καλή σας ημέρα και σας. Να είστε καλά.